Χαίρε λέει παραδείσου ανοιχτήριο. Από αφορμή αυτό και γιατί θέλω να πούμε δύο κουβέντες για τα παιδιά που έχουν έρθει εδώ, τα καινούργια. Θα πάρω μία συζήτηση που είχαμε έναν άνθρωπο σαν αφορμή και το παραδείσου το ανοιχτήριο. Στην κουβέντα με αυτόν τον άνθρωπο, πολύ όριμο στο πνεύμα του και με διάβια και με εσωτερικό δρόμο, όχι αρκετά σπάνιος άνθρωπος, αλλά σε κάποια στιγμή τον ρώτησα τι είναι για σένα ο Χριστός και μου είπε, παιδί, περιληπτικά τα λέω, ήταν ένας άνθρωπος που όπως τον διδάχτηκα, όπως τον άκουσα από ανθρώπους που οι περισσότεροι δεν ξέρανε ούτε και για ποιον μιλάγανε, έτσι. Και μετά είπε ότι σήμερα για μένα είναι ο δρόμος, είναι δρόμος. Ο Χριστός ένας δρόμος που οδηγεί τον άνθρωπο σε ανώτερη εσωτερική κατάσταση και τον λυτρώνει από το μικρό εαυτό του και από πράγματα τα οποία κατ' ουσία νεκρώνουν τον άνθρωπο. Αυτό ήταν σαν έναυσμα και θα δείτε πώς θα το συνδυάσω για να σας ξεκουράσω. Το άλλο κομμάτι που είπε παραδείσου ανοιχτήριο, το λέμε για την Παναγία, αλλά το λέμε υπό την κυριολεκτική έννοια το ότι γέννησε το Θεό. Όχι το Χριστό, ως άνθρωπο, τον Ιησού μόνο, ή ότι μεγάλωσε παιδί, αλλά το Θεό. Ότι εσαρκώθηκε ο Θεός, εκείνο που δημιούργησε το σύμπαν, εκείνο που δημιούργησε τα όντα, εκείνο που δημιούργησε τα σύμπαντα των ψυχών και υλικών και πνευματικών κόσμων όπου υπάρχουν και όσο υπάρχουν, εκείνη η δύναμη, το αίτιον εκείνο, εμείς ή κάποιοι που φτάνουν να ψηλαφίζουν το νόημα του παραδείσου, λένε ότι γεννήθηκε και έγινε άνθρωπος, ο Χριστός. Γι' αυτό ο μαθητής του λέει και σκήνωσε εν ημίν, γεννήθηκε εδώ μέσα σε εμάς, έγινε όμοιος με εμάς. Και αυτή είναι η τιμή του ανθρώπου, σαν άνθρωπος, το ότι ο Θεός, ο Δημιουργός, ο Παντοκράτορας, ο Θεός, η πηγή της ζωής, το τέλειον, το άπειρο, όπως και να ονομάσεις το Θεό, το αγαθόν, ό,τι όνομα να του δώσεις, έγινε άνθρωπος. Ναι. Δηλαδή αν αυτό ο άνθρωπος δεν φτάσει να το κατανοεί, να το συλλαμβάνει, δεν θα έχει το θαυμασμό και την χαρά που θα απορρέει από αυτό το θαυμασμό, ότι ο Δημιουργός μας έγινε άνθρωπος για να μην έρθει ισχυρός απέναντί μας, αλλά ίσο προς ίσο και επικοινώνησε με εμάς. Συνομίλησε και συνομιλεί. Από όλο το που θα σας πω έτσι με δύο λόγια απόψε, αναλόγως βέβαια και πώς θα είναι αύριο το πνεύμα η κατάσταση στη συζήτηση, θα κρατήσω ένα κομμάτι που δεν θα το πω εδώ γιατί θα αναφερθεί στη συζήτηση, αν κατά χάρη Θεού φτάσουμε εκεί. Λοιπόν, γεννήθηκε και έγινε άνθρωπος. Έρχομαι τώρα στο ανοιχτήριο του παραδείσου. Το ανοιχτήριο του παραδείσου είναι ο ίδιος ο Χριστός. Κατανόησή του. Όλοι εμείς οι άνθρωποι, το ότι γεννηθήκαμε άνθρωποι δεν σημαίνει ότι θα ζήσουμε το μυστήριο του ανθρώπου. Σε καμία περίπτωση. Πολλοί από εμάς τους ανθρώπους που γεννήθηκαν άνθρωποι, που έτυχαν αυτής της ιδιαίτερης ευλογίας, μπορεί να ζήσουν, βεβαίως φαινομενικά σαν άνθρωποι, ουσιαστικά μπορεί να ζήσουν με πολλούς τρόπους που είναι υποτίμηση του ανθρώπινου όντως. Είναι ατιμία του ανθρώπινου όντως. Είναι προσβολή. Εν πάση περιπτώσει είναι ότι είναι, αλλά δεν είναι αυτό που λέμε το μυστήριο του ανθρώπου. Ο κάθε άνθρωπος ζει με τον εαυτό του, παλεύει με τον εαυτό του και χαίρεται με τον εαυτό του αναλόγως. Εμείς οι άνθρωποι λοιπόν δεν φτάνουμε στον παράδεισο της ζωής μας για πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα δεν εργαζόμαστε μέσα μας. Πολλοί από εμάς δεν ξέρουν γιατί γεννηθήκαν.
Πολλοί δεν αντιλαμβάνονται την τεράστια άγνοια που έχουμε. Πολλοί αναζητάμε ένα μοντέλο ζωής που είναι βεβαιωμένο ότι όσοι το έζησαν δεν πρόκοψαν στην καρδιά τους, δεν ευτύχησαν και το μεταφέρουμε στα παιδιά μας. Μοιάζει με έναν χτίστη ο οποίος χτίζει και χτίζεται, φυλακίζεται ο ίδιος και οι άλλοι βλέπουν, οι νεότερες γενιές βλέπουν, χτίζουν και φυλακίζονται και συνεχίζουμε την ίδια τραγωδία. Ο άνθρωπος οφείλει να δουλέψει με τον εαυτό του. Μπορεί κάποιος να σας πάρει και να σας περάσει στον παράδεισο. Αλλά υπάρχει ένας νόμος μεγάλος. Θα φύγετε. Θα γυρίσετε πάλι πίσω. Γιατί στον παράδεισο πρέπει να πας μόνος. Με επιλογή. Ο άνθρωπος έχει μια τεράστια επιλογή. Μία είναι. Ή θα ζήσει με το θλιμμένο εαυτό του, ανεξαρτήτως τι ζει, σαν τραγικός άνθρωπος, ή θα ζήσει με το θετικό εαυτό του, σαν σχιζοφρενικός άνθρωπος, σαν ένας άνθρωπος που κυνηγάει τη σκιά του μανιωδώς και λέει ότι θα την πατήσει ή θα την κατακτήσει, και σαν θεϊκό όν. Αυτή είναι η επιλογή του, η μοναδική. Και μέσα σε αυτή την επιλογή του θα παλέψει με όλα τα τέρατα του εαυτού του, με όλα τα τέρατα της κοινωνίας. Και δεν πρέπει πουθενά να ψυχραθεί, ούτε στο μυαλό, ούτε στην καρδιά, ούτε πουθενά. Οφείλει να εργαστεί μέσα του, να γίνει όχι αυτό το ανοιχτήριο του παραδείσου, αλλά ακόμα και αν τον πάει στον παράδεισο θα γυρίσει πίσω για να κάνει την πορεία αυτός. Γι' αυτό ο Χριστός είπε εγώ είμαι ο δρόμος. Δεν σου είπε εγώ θα σε πάω με το ζόρι. Εγώ σου είπε άλλο. Εγώ είμαι ο άρτος. Γιατί σου το είπε? Δεν σου είπε ότι δεν θα τρως ψωμί, αλλά σου λέει εγώ είμαι ο άρτος, το νόημα. Εγώ λέει είμαι ο ποιμήν. Ναι, γιατί σου το είπε αυτό τώρα? Χρειαζόμαστε κάποιο βοσκό πάνω από το κεφάλι μας? Ναι, πολλοί χρειάζονται και όλοι μας χρειαζόμαστε το Θεό να μας ποιμένει, να μας προστατεύει. Αλλά για σένα που δεν εργάζεσαι και κοιτάς να δεις πόσα φραγκάκια έχεις και εξαρτάς τη ζωή σου και μέσα στη θλίψη σου, που θες το σύμπαν να καταστραφεί για να ευτυχήσεις εσύ, πώς θα πας στον παράδεισο? Με μια ψυχρή καρδιά και ένα τραγικό μυαλό θέλεις παράδεισο? Προσκυνώντας τα μέταλλα και εργαζόμενος με όλη σου την ατμόσφαιρα, με όλο σου το είναι, να έχεις, να αποκτήσεις, να διατηρήσεις εκείνα που αποδείχτηκαν ότι δεν σε εξελίσσουν. Περιμένεις κάποιο παράδεισο? Ποιος είναι ο παράδεισος? Με το να λατρεύεις ένα Θεό και μέσα σου να πιάνεσαι με 1.000.000 άλλους θεούς, με το να είσαι υπερβολικά εξαρτημένος στο οικονομικό σου θέμα, στη διατροφή σου, στο ντύσιμό σου, στο σεξουαλικό σου, στο ιδεολογικό σου, στο εγώ σου, περιμένεις παράδεισο? Ποιος είναι ο παράδεισος? Περιμένεις εσύ να σε κάνω εγώ ευτυχισμένο? Μπορεί να σου δείξω την ευτυχία, να τη δεις μέσα, με αυτό κάνω. Αλλά πρέπει να εργαστείς εσύ. Είναι τόσο κουραστικό να εργαστείς για εκείνο που λέμε ευτυχία και προτιμάς να μείνεις στη θλίψη και στην κατάθλιψη και στα ψυχοφάρμακα? Είτε πλούσιοι είμαστε είτε φτωχοί, η κόλασή μας είναι ο τραγικός εαυτός μας. Και τι γίνεται με εκείνους τους προοδευμένους ανθρώπους? Άμα τους πάρεις λίγο στην προσβολή, άμα τους πετάξεις σε καμιά δυσκολία εκεί στη ζωή, άμα τους βάλεις και σε κανένα κρεβάτι να αρρωστήσουν, δεν υποφέρονται από την κρίνια. Όλοι εσείς που με γνωρίζετε, με έχετε δει και με σπίτι και χωρίς σπίτι και πλούσιο και φτωχό και τιμημένο και άτιμο και ξυρισμένο και άπλυτο και βρώμικο, αλλά έχετε δει κάτι άλλο, πιστεύω όσοι έχουν δει. Ότι δεν υπογράφω τη δυστυχία. Δεν υπογράφω να συζήσω με το θλιμμένο εαυτό μου. Δεν υπογράφω με κανένα τρόπο να υπάρξω τραυματισμένος και τραγικός. Δεν μου το επιτρέπει η πίστη μου να ζήσω μαραμένος.
Όλα να τα χάσω. Παιδιά, σκυλιά, ανθρώπους, φίλους, εσάς, εμένα, τα παπούτσια μου. Δεν γίνεται. Γιατί όμως? Έτσι από μια μανία. Σε ένα προσωπικό πειρασμό μου είπε ο Σατανάς, τώρα τι θα κάνεις? Και απάντησα, η πίστη μου λέει ότι ο Θεός έχει φυλαμμένη την ευτυχία μου. Αλλιώς δεν είναι Θεός που αξίζει λατρεία. Εν τέλει, το ανοιχτήριο του παραδείσου είναι ο ίδιος ο Χριστός. Αλλά δεν θα σου ανοίξει αν δεν εργαστείς. Αν δεν το καταλάβεις. Αν δεν καταλάβεις ότι πας να γίνεις όμοιος του. Όχι Θεός, αλλά Θεός εν Θεό. Δεν φτάνει μόνο να λες. Κάτι άλλο σου λέει. Αν εσύ υπογράφεις τη δυστυχία σου, αν εσύ εξαρτάς τον παράδεισο της ψυχής σου και του μυαλού σου σύμφωνα με το έχειν, σύμφωνα με το υλικό, σύμφωνα με τις πνοές του αέρα ή της κοινωνίας, δεν μπορείς να είσαι μαζί του. Γιατί αν μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο, δεν θα σταυρωνόταν κιόλας. Δεν χρειαζόταν να τον είχαμε εκεί. Θα του βάζαμε και πολυθρόνες καλές και θα ήταν πιο καλά τα πράγματα. Αλλά δεν σ' ανοίγει ο ίδιος, παρότι είναι ανοιχτήριο, παρότι είναι το κλειδί για να εισέλθει στον παράδεισο. Δεν ανοίγει, δεν σου ανοίγει, εάν δεν ανοίξεις εσύ. Αν δεν φωνάξεις τιμή σου, αν δεν μάθεις να προσευχηθείς, αν δεν κατανοήσεις βαθύτερα ερωτήματά σου, αν δεν μετουσιώσεις αυτά τα της ζωής, να τα κάνεις σε εργαλεία εξέλιξης ψυχικής, πνευματικής, διανοητικής. Να σταθείς απέναντι στη ζωή πιο γενναίος. Όλοι θέλουν κάποιον να τους σηκώνει, να τους ανεβάζει, να τους δαντεύει, να τους προωθεί, να τους πενεύει, να τους... Καλά ρε παιδί. Καλά. Άντε θα μας το κάνει η μαμά μας, θα μας το κάνει ο παπάς μας, θα μας το κάνει και ένας φιλαράκος μας, αλλά όλη την ώρα είναι πολύ κουραστικό. Οι θλίψεις στη ζωή και τα προβλήματα της ζωής είναι πολύ σοβαρά. Αλλά άμα εσύ γίνεις θλιπτικό πλάσμα και αν εσύ γίνεις το πρόβλημα, τι θα περιμένεις μετά? Ποιο ανοιχτήριο της ζωής να έρθει? Θα αποδειχτείς άνθρωπος που γεννήθηκες άνθρωπος και δεν γνώρισες κανένα μυστήριο του ανθρώπου. Θα μιλάς και δεν θα αντιλαμβάνεσαι το μεγαλείο ότι έχεις λόγο να επικοινωνείς. Υπάρχει λόγος που είστε εδώ. Λόγος επικοινωνίας. Μπορείς να ζήσεις με έναν αγκαλιά, να κάνεις και σεξ και να μην έχεις καμία επικοινωνία. Το έχετε όλοι ζήσει. Μπορεί να μην μείνει τίποτα. Για να μην πω ότι μένουν πληγές μόνο. Όταν όμως πας βαθύτερα μέσα σου και εργαστείς σοβαρά με τον εαυτό σου, τότε θα δεις με μεγάλη κατάπληξη πολλούς ανθρώπους γύρω σου οι οποίοι έχουν αφήσει τον κόσμο. Δεν σημαίνει αρνήθηκαν τον κόσμο, ούτε το μίσησαν, ούτε στερήθηκαν να τρώνε και αυτοί ψωμί, αλλά μέσα τους δεν ζουν για το ψωμί. Έχουν και αυτοί ένα σπίτι, αλλά δεν ζουν για το σπίτι. Έχουν και αυτοί σεξ, αλλά το απολαμβάνουν τελείως διαφορετικά. Θέλουν και αυτοί την αγάπη, αλλά δεν οικετεύουν για αγάπη. Δεν επιθυμούν το μίσος, αλλά δεν γίνονται μίσος. Τους πάνε στη δυστυχία και δεν γίνονται δυστυχισμένοι. Εδώ είναι το κλειδί το ανοιχτήριο. Αν εσύ δεν υπογράψεις, θα έρθει ο Θεός. Εδώ είναι το μυστήριο. Τη δυστυχία σου. Τι θλίψη. Αν δεν γίνεις θλιμμένος. Εσύ. Μα δεν μπορείς να γίνεις. Γι' αυτό γοητεύομαι πολύ εγώ από τον Χριστό. Πάρα πολύ. Όταν λέει μία φράση που την κατάλαβα παιδί και εντυπωσιάστηκα. Θυσιάζομαι, λέει. Θα σταυρωθώ. Θα θυσιαστώ κι εγώ κάπου όπως ο καθένας θυσιάζει κάπου τη ζωή του. Αλλά για ένα λόγο. Για να είσαστε ευτυχισμένοι. Η δική μου, λέει, είναι ποταμή ζωής. Δηλαδή δεν σου λέει, ρε άνθρωπε του Θεού,
Θα θυσιαστώ, θα φτάσω στο σταυρό, δεν θα έχεις ενοχές, δεν θα έχεις τύψεις, δεν θα έχεις τίποτε. Ναι, θα είσαι ελεύθερο πλάσμα, θέλω ελεύθερη οντότητα. Αλλά με μία συμφωνία όμως. Μία. Θα είσαι ζωή. Δεν θα είσαι μελαγχολικός. Δεν θα είσαι τραυματισμένος. Δεν χρειάζεσαι, παιδάκι μου, ψυχοφάρμακα. Εδώ έφτασε στους άλλους να λέει, δεν πειράζει, άμα σας σκοτώσουν και τι έγινε. Το σώμα σας σκοτώσει. Το ζήτημα είναι μην βλαφτείτε στο μυαλό, στην ψυχή, στην καρδιά σας. Μην γίνετε οι ίδιοι και δαιμόνια. Άλλο λέει. Η θλίψη λοιπόν είναι και η υπογραφή της θλίψης είναι η μεγάλη μάχη. Οι άνθρωποι λοιπόν μένουν προσκολλημένοι γύρω από τον εαυτούλη τους, γύρω από τις κοινωνίες τους, χωρίς να βαδίζουν το εσωτερικό τους δρόμο. Έτσι, ούτε τον Χριστό, που είναι το ανοιχτήριο του παραδείσου, της καρδιάς και του μυαλούς και του νοήματος της ζωής, γιατί η ζωή έχει νόημα, τεράστιο νόημα, ασύλληπτο νόημα. Αν αφήσω κάποια στιγμή τους ανθρώπους, και ελπίζω να έρθει μέρα τέτοια, να αφήσω τη χαρά που υπάρχει μέσα, ξεχυθεί έξω. Σας το λέω ειλικρινέστατα. Ολόκληρη την ανθρωπότητα μπορεί να τη συνταράξει. Εκείνο το μέγεθος που έλεγε ο Χριστός, την χαρά την εμή, τη δική μου λέει σας δίνω. Ήξερε τι έλεγε. Υπάρχει μια γιορτή ατέλειωτη απ' έξω. Η χαρά είναι ότι υπάρχει Θεός. Υπάρχει. Και ήρθε εδώ και μίλησε. Αν ο άνθρωπος όμως υποταχθεί μέσα στο μικρό εαυτό του, αν ο άνθρωπος κάτσει στο σπιτάκι του, αν ανοίξει και την TV του 10 ώρες την ημέρα, αν ο άνθρωπος απασχοληθεί υπερβολικά με τα προστοζήν του, αν ο άνθρωπος συνομιλεί μόνο με το σωματικό του, σωματικές ανάγκες του, προς τι να θρηνεί και πώς θα φτάσει στον παράδεισο της καρδιάς του. Πώς θα φτάσει στη βαθύτερη επικοινωνία όταν έχει κάτσει και συνομιλεί με τον εαυτό του. Πώς και ποιος θα τον διδάξει. Ποιος θα τον πάρει τον άνθρωπο από την άγνοια, μεγάλη απόσταση, να το πάει ως τη γνώση, στην εμπειρία. Από τη θλίψη να τον πάει να γίνει ζωή, αυτός να μεταδίδει τη ζωή. Και κατάπληκτος θα δει, ότι άμα πάει στη ζωή, ότι οι άνθρωποι τον φοβούνται. Τίποτε πιο φοβερό στους ανθρώπους από έναν άνθρωπο της αγάπης. Τίποτε πιο τρομακτικό στους ανθρώπους από τον άνθρωπο της σοφίας. Τίποτε πιο πανικός από ένα θεωτικό άνθρωπο. Είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα για τους ανθρώπους. Γιατί συνταράζεται όλο εκείνο που έχουν δομήσει για τη ζωή τους. Έχουν τακτοποιήσει τα πράγματά τους. Τα φτωχά τους φέρονται. Και κάθονται έξω από τον ποταμό και θρηνούν. Και κλαίνε. Γιατί δεν έχουν ευτυχία. Δεν γίνεται κανένας να έχει επικοινωνία παραδείσου αν πρώτα ο ίδιος δεν είναι παράδεισος. Αν ο ίδιος είναι παράδεισος, θα τον δει σε όλες τις συνθήκες της ζωής του να κουβαλάει μέσα του θείο πλάσμα. Δηλαδή δεν θα είναι θετικός ούτε αρνητικός, αλλά θα είναι πιο πέρα από αυτά. Θα είναι ό,τι και να γίνεται, θα μετουσιώνεται και θα βγαίνει αλόβητος, καλύτερος, πληρέστερος, πιο χρηστικός, πιο αγνός, πιο όριμος. Θαυμάζουμε όλοι τα νέα παιδιά για την αγνότητα, την καθαρότητα. Τα νιάτα έχουν καθαρότητα. Αυτή την αγνότητα που σιγά σιγά φτύρεται. Ο άνθρωπος όμως που θα φτάσει να έχει την χάρη του Χριστού, τη χριστότητα εσωτερικά μέσα του, το δικό του κλειδί του παραδείσου, γιατί η πόρτα του παραδείσου ανοίγει με δύο πόρτες, με δύο κλειδιά, συγγνώμη. Με το εσωτερικό σου κλειδί, με σένα, με τον εαυτό σου, με την τοποθέτησή σου, με τις τάσεις σου, με τον τρόπο που στέκεσαι στη ζωή και μιλάς στο σύμπαν και στο Θεό και στα όντα.
με αυτά που προσμονείς, που αναζητάς, πώς τοποθετείσαι. Και με τον Θεό. Τον ίδιο το Θεό. Δηλαδή με τη λατρεία. Πρέπει ο άνθρωπος να φτάσει στην τέλεια λατρεία. Αν αυτά τα δύο δεν μπουν σε λειτουργία, ο άνθρωπος δεν θα φτάσει σε καμία εξέλιξη. Θα μείνει προσκολλημένος στον εαυτό του. Θα είναι έξω από τον ποταμό και θα τρινεί. Και εκείνος που θα βλέπεις κοντά σου, που θα έχει περιεχόμενο, θα σε τρομάζει, θα σε ξαφνιάζει. Κάτι θα κλωτσάει μέσα σου. Και δεν θα έχεις επικοινωνία ζωής. Ούτε με τον εαυτό σου. Ποιος από τους ανθρώπους του κόσμου του έχουν επικοινωνία με τον εαυτό τους? Ποιος? Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι μέσα σε αυτή τη ζωή που δημιούργησαν ελευθερία στους γύρω τους? Ποιοι? Οι εραστές. Κτητικότητα είναι τεράστια. Οι πατεράδες, οι μανάδες. Εδώ θα φας, εκεί θα κατορίσεις, έτσι θα κουνηθείς, έτσι θα γελάσεις, έτσι θα αυτός. Και βγαίνουν τα παιδιά ήδη τυποποιημένα κουσού. Δεν είπα να μην μπουνε συμβουλές. Άλλο λέω. Για ποια σχολεία και ποια παιδεία, κατηγορούν παιδεία, έτσι παιδεία, και πού είναι η παιδεία? Πότε ανέσυρε η παιδεία εσωτερικά προβλήματα? Τι βγάζει η παιδεία? Μηχανές επιβίωσης, μηχανάκια παραγωγής. Και ο άνθρωπος, αυτό είναι. Καθίστε, συνεχίστε. 2.000 χρόνια πέρασαν από τον Χριστό, θα σας δώσει άλλα 10 ζωή ακόμα, 1.000 χρόνια, 1.000.000, όσα και να δώσει το ίδιο θα είναι. Δεν έχει νόημα. Έτσι λοιπόν συνοψίζω ότι το ανοιχτήριο του παραδείσου είναι η εσωτερική τοποθέτηση που θα πάρεις αν θα είσαι θλιμμένο πλάσμα, αν θα είσαι θετικό πλάσμα και αν θα ζήσεις με την θεϊκή σου ύπαρξη, με τη θεϊκή ταυτότητα, και θα πρέπει να εργαστείς. Θα πρέπει να φύγεις και να πέσεις στα νερά του εαυτού σου. Θα πρέπει να αποχωρήσεις από όλα εκείνα που ήξερες σαν δεδομένα. Ακόμα και είναι σωστά, για να τα αυτοβιώσεις, να αυτομιλήσεις. Δεν πρέπει να συνομιλήσετε πια σοβαρά με τον εαυτό σας. Πού θέλετε να πάτε? Αν σας αρκεί να είστε μόνο πιστοί και να λέτε δόξα σε Κύριε, ευλογημένος ερχόμενος. Να, καθίστε. Δεν πειράζει. Αν σας αρκεί μόνο μια ζωήτσα με τα λεφτάκια σας, τα συμβολάκια, ωραία είναι. Καθίστε, φτιάχτε χαρτιά, εφορίες, όλα, χρειάζονται και αυτά. Δεν είπα να μην τα κάνετε αυτά. Αλλά τα ψυχοφάρμακα θα πληθαίνουν. Αλλά οι χωρισμοί σας θα είναι αποτέλεσμα εσωτερικό. Και όταν λέω χωρισμοί δεν εννοώ διαζύγια. Δεν εννοώ διάσταση των φύλων. Εσωτερικά δεν έχεις επικοινωνίες. Μπορεί να ζεις με έναν άνθρωπο όλη τη ζωή. Σου πω ένα παράδειγμα με τη μάνα μου. Όταν πέρυσι τη φρόντιζα εγώ και την τάιζα, εκεί που την τάιζα μου βγήκε συμπάθεια. Ήταν γυναίκα του χωραφιού, σκληρή γυναίκα, ας πούμε, της παλιάς εποχής. Και όπως την τάιζα, της λέγα, άρε μάνα, δεν συναντηθήκαμε ποτέ εμείς οι δύο. Και γέλασε. Και μου λέει, γιατί? Μου λέει, δεν ξέρω, λέω, εσύ ήσουν αλλού, εγώ αλλού. Δεν βρεθήκαμε. Και λέει, είδες. Δεν σου έκανε εντύπωση. Λοιπόν, πρέπει να υπάρξει μια σοβαρότερη τοποθέτηση μέσα σας. Ο παράδεισος είναι στα χέρια σας, κρατημένος από το Θεό. Κανένας δεν μπορεί να σου αφαιρέσει την ευτυχία σου, ούτε η δυστυχία, ούτε η αρρώστια, ούτε ο σατανάς, ούτε ο ίδιος ο κακό εαυτός. Πολύ εντυπωσιάστηκα όταν άκουσα τον Χριστό να λέει, τι θρηνείς? Δεν είπα ανατέλω για δίκαιους και για πονηρούς. Τι εννοεί εδώ? Τι θρηνείς, σου λέει, άνθρωπέ μου? Τι είναι αυτά? Άπιστος είσαι και κάνεις έτσι? Τι σε συνέβη? Ποιο είναι το τόσο τρομερό? Δεν άκουσες ποτέ το Χριστός Ανέστη? Ότι τον ήλιο ανατέλει, δηλαδή το δικαίωμα της ζωής, της ευτυχίας, της χαράς, της κοινωνίας μέσα σου, του παραδείσου της καρδιάς σου, είναι κρατημένο στα χέρια μου. Μα εμείς ξέρουμε ότι ο αμαρτωλός δεν πρέπει να έχει. Όχι, λέει, θα το δώσω και εκείνο. Ξημερώνει και για αυτόν η ευτυχία. Δεν είναι έτσι τα πράγματα όπως θέλετε να τα λέτε συνήθως. Γι' αυτό είναι το μυστικό.
Επειδή ο άνθρωπος είναι λατρευτικό, η ανώτερη διάσταση του ανθρώπου μέσα του είναι η λατρεία του. Ο άνθρωπος είναι λατρευτικό, είναι ένα δημιούργημα που δημιουργήθηκε από κάτι και αναζητάει υπαρξιακά να συναντήσει αυτό το κάτι. Αυτό είναι όλο το κλειδί. Είναι ένα παιδί που θέλει να γνωρίσει το γονέα του. Βρέθηκε ορφανό κάπου, είναι η άγνοια. Δεν ξέρει πώς πλάστηκε, πού πάει, τι συμβαίνει. Ακούει πολύ θόρυβο γύρω του. Ακούει και κάποιους που του λένε είσαι εκλεκτό παιδί, αλλά είσαι βασιλόπεδο, προέρχεσαι από καλή οικογένεια, αλλά δεν την ξέρει, θέλει να τη μάθει, να τη γνωρίσει. Και πρέπει να σκύψει εντός του, μέσα του, εσωτερικά, να δουλέψει. Δεν γίνεται αν δεν δουλέψει. Με το να κάνεις θόρυβο και να τρέχεις γύρω-γύρω φωνάζοντας ότι φταίει η πολιτική, ότι φταίει ο Παναγόπλος και αυτά που λέει με ταλαιπωρούν και η δυστυχία της ζωής, τα οικονομικά μου προβλήματα είναι πολλά. Δείτε εμένα πού βρίσκομαι σήμερα. Κοιτάξτε γύρω τι έχω. Θέλετε να σας πω ότι είναι τούτο εδώ. Σας πω. Όχι, είναι το προσωπικό μου όνειρο. Είναι η προσωπική επιβεβαίωση του Θεού. Είμαι μαζί σου Παναγόπλο. Μια μικρή επιβεβαίωση. Είμαι μαζί σου. Λένε τώρα στο χωριό μου, τον καημένο τον άνθρωπο, διώχτηκε από το σπίτι του, από τη γυναίκα και τα παιδιά, είχε προβλήματα. Διώχτηκε λέει και από τα αδέλφια του που πήγε να μείνει εκεί, τον διώξανε και από τους τάβλους που κοινόμότανε μέσα εκεί, ξεσκεπάστηκε το κοπάδι του, έπαθε σε φορές, αλλά δεν το καταλαβαίνει κανένας. Δεν το καταλαβαίνει ότι όταν σπρώχνεται κάποιον μπορεί να πάει πιο γρήγορα στην ευτυχία του, στην ελευθερία του, στον εαυτό του. Το σπρώξιμο δεν είναι το κακό, αλλά το πώς θα διαχειριστείς αυτό το σπρώξιμο. Η λύπη δεν είναι τόσο κακή, αλλά το πώς εσύ θα τοποθετηθείς στη λύπη, ποια θέση θα πάρεις. Τα κλειδιά είναι δύο. Η λατρεία που θα αποδώσεις ενσυνείδητα, υπαρξιακά λατρεία. Οι άνθρωποι σήμερα στην εποχή μας δεν λατρεύουν, αμπελοφιλοσοφούν ή τέλος πάντων λατρεύουν χλιαρά, ανούσια. Έφτιαξαν πολλά πράγματα και εν πάση περιπτώσει είναι εγωιτευτικά και αυτά, ωραία είναι, έχουν και αυτά το νόημά τους, αλλά δεν απέδωσαν στον άνθρωπο εκείνο που μέσα του είναι πολύ μεγάλο και αυτό είναι ο λάτρης της ψυχής του. Έφτασε ο άνθρωπος να λατρεύει τα εγώ του. Έφτασε να προσκυνάει τα μέταλλα. Φανταστείτε υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν ότι η ευτυχία τους είναι πόσα χρήματα θα έχουν ή αν έχουν μια καλή δουλειά. Είναι τρομακτικό. Ταυτοποιούν τον εαυτό τους με τα παιδιά τους, με τους συγγενείς τους. Ταυτοποιούν, ξέρεις τι σημαίνει. Αλληλοασπαράζονται από το λαιμό, ο ένας πιάνει το λαιμό του άλλου. Γίνεται η αγάπη τους ανεμόσκαλα, κρεμάνε μία ανεμόσκαλα στο λαιμό κάποιου ανθρώπου, που μπορεί να είναι άντρας, γυναίκα τους, παιδί τους, φίλος τους, και ανεβαίνουν αργά απολαυστικά επάνω με την αγάπη, συνήθως με την αγάπη. Όταν φτάνουν επάνω, ο άλλος έχει πνιγεί, γιατί ήταν ανυπόφορο το φορτίο αυτό. Όταν ο άνθρωπος μπει μέσα του, δεν γίνεται ποτέ μέσα από την αγάπη του ένα ανυπόφορο φορτίο. Αλλά γίνεται κάθετη μία διείσδυση μέσα στην ανθρώπινη καρδιά και του παιδιού του και του συντρόφου του και οτιδήποτε. Η προσπάθειά του είναι να φτάσει στο βάθος της επικοινωνίας. Εκείνο που μπορεί να με πονέσει σήμερα είναι, ενώ μπορώ να φτάσω σε θεϊκή επικοινωνία με τον κάθε άνθρωπο, είτε από ατολμία, είτε από φόβος, είτε από ανασφάλειες, είτε από οτιδήποτε, να μην φτάσω. Είναι σαν να λέμε σε συνάντηση αλλά δεν βρεθήκαμε ή βρεθήκαμε και δεν συναντηθήκαμε. Στην όλη αυτή προσπάθεια ο κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και είναι πολύ ευλογημένος. Γι' αυτό απεχθάνομαι κατά κυριολεξία
τρομάζω τους ανθρώπους που τολμάνε να συναντάνε άνθρωπο και να είναι κάτι παραπάνω εκείνοι και λίγο υποδιέστερος ο άλλος. Αυτούς τους φρύτω. Δηλαδή άμα συναντήσω τέτοιο άνθρωπο από τη μια μεριά του δρόμου και από την άλλη είναι ο σατανάς, θα περάσω από τον σατανά, θα προσευχηθώ, θα δω τι θα πάθω, αλλά από εκεί δεν ξέρεις και τι θα πάθει. Άμα σε έχει ο άλλος υποδιέστερο στην καρδιά σου, δεν μπορείς πια να έχεις καμία επικοινωνία που να σου δώσει ζωή, κανένα είδος επικοινωνίας, είτε ερωτικό, είτε κοινωνικό, είτε ιδεολογικό, είτε κάτι να πάρεις, κάτι να... τίποτα, ό,τι και να φας, μέλια να φας, μέσα σου θα βγουνε σοβαρά ξύδια και δηλητήρια. Όμως, όπως δεν το θέλω, δεν πρέπει να το δίνουμε. Υπάρχει και κάτι άλλο. Μπορεί κάποιος να μην σε έχει υποδιέστερο, αλλά εσύ ο ίδιος σε ένα καταστάσεως της ζωής να θέτεις τον εαυτό σου σε μια υποδιέστερη κατάσταση. Γιατί υπάρχει ένα φοβερό πράγμα, η σύγχυση. Οι άνθρωποι έχουν μέσα τους ζαλάδες, έχουν μέσα τους σύγχυση, έχουν μέσα τους φοβίες, έχουν μέσα τους ανασφάλειες. Δικαίως έχουν άγνοια, έχουν ανάγκες. Θεοί τεράστιοι, ποιος τα έβαλε με την ανάγκη του. Λέγανε οι αρχαίοι, ανάγκα και οι θεοί πείθονται, ότι οι θεοί πείθονται με την ανάγκη. Δηλαδή όσο ισχυρός και να είσαι, άμα έχει έρθει η ανάγκη, θα σε διαλύσει. Έχουν μέσα σύγχυση. Όλο αυτό που λέμε εσείς, θόρυβο σκέψεων, απογοήτευση. Τι να σου πω ότι δεν έχουμε μέσα μας, έτσι κουβαλάμε σοβαρά πράγματα. Και καλά, όταν είμαστε νέοι δεν τα πολύ καταλαβαίνουμε. Όσο οριμάζουμε όμως τη ζωή, έρχονται πιο κοντά μας. Γιατί όταν είσαι παιδί, υπάρχει μια δύναμη που εμποδίζει το φορτίο αυτό. Ανεβάζει και νιώθεις ανάλαφρος. Όσο όμως εξελίσσεσαι, προχωράς και στην ηλικία, κατεβαίνει. Και τα αφήνει και πάνω σου μερικές φορές. Αυτή λοιπόν η σύγχυση προέρχεται από ένα και μόνο γεγονός. Εσωτερικά μέσα μας έχουμε κάτι που ταξινομεί τις ανάγκες μας. Αν αυτό το κάτι που ταξινομεί τις ανάγκες μας υπέθεσε ότι μπλοκάρει ή πάθει ή κάνει μια λανθασμένη εκτίμηση, τι θα συμβεί? Το μωρό σου θα κλαίει, θα έχει ανάγκη εκεί να το αλλάξεις, εσύ θα φλιαρείς το τηλέφωνο με τη φίλη σου, το μωρό θα κλαίει και εσύ θα θυμώνεις με το μωρό που κλαίει και σε ενοχλεί και δεν μπορείς να ακούσεις τι λέει η φίλη σου. Δηλαδή, ενώ ανάγκη έχει το μωρό. Και για να το μωρό αυτό είναι η ίδια η ψυχή, η ίδια η εξέλιξη, η ίδια η αγνότητα, εκείνο που πρέπει να μεγαλώσει μέσα σου, εκείνο που θα σου φέρει τον παράδεισο. Εκείνο εκεί που ανάγκασε τον Χριστό να πει, ένα πράγμα έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Ένα πράγμα έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Παιδιά, ένα πράγμα έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Δεν έχει ένα. Μυριάδες, μόνο ανάγκες είναι. Αλλά όμως ο Χριστός λέει άλλο. Θα είστε σε σύγχυση, θα είστε πάντοτε σε λανθασμένα συστήματα, θα είστε πάντοτε σε παιδείες που θα γεννάνε εκτρώματα, θα βρίσκεστε άνθρωποι και δεν θα ζείτε το μυστήριο του ανθρώπου. Για το παθαίνετε όλο αυτό το τόσο τραγικό θέμα, θα γεννιέστε για την κόλαση, θα γίνεστε κόλαση μέσα στην καρδιά σας, θα ζείτε και δεν θα απολαμβάνετε. Τρομερό. Θα τα ζείτε αυτά που θέλετε, αλλά δεν θα μπορείτε να γεμίσετε από αυτά, γιατί ενός έστι χρειά, μία ανάγκη έχει ο άνθρωπος, να βιώσει το θεϊκό του άνθρωπο. Μία ανάγκη έχει ο άνθρωπος, να χριστοποιήσει το εσωτερικό του είναι. Μία ανάγκη έχει ο άνθρωπος, να δει εσωτερικά μέσα του το Θεό, να φτάσει να το δει μέσα του, να τον έχει κοντά του, να ξέρει ότι υπάρχει. Να τον καταλάβει, να τον βιώσει. Τότε θα αναγκαστεί να φωνάξει όπως ο Απόστολος Παύλος. Όλα λέει έγιναν καινούργια. Δεν υπάρχει Έλληνας, δεν υπάρχει Ιουδαίος, δεν υπάρχει άντρας, δεν υπάρχει γυναίκα. Και τούτη εδώ που βλέπω εγώ τι είναι. Άμα λέει αλήθεια, πού είναι? Και ο άντρας βλέπω και οι γυναίκες βλέπω και μόνο τέτοια ασχολείται ο κόσμος. Και οι Ιουδαίοι υπάρχουν και οι Έλληνες υπάρχουν και
τζιχαζιστές υπάρχουν και ορθόδοξοι φανατικοί υπάρχουν, όλοι υπάρχουν. Θα πει. Και όμως, ξέρετε, αυτό σου λέει ότι όταν έχεις τοποθετηθεί μέσα σου σωστά και εργάζεσαι για αυτό που είναι ανάγκη, η μόνη ανάγκη που λέει ο Χριστός, τότε αυτόματα εισήγεις και όλο εκείνος ο θόρυβος και όλο εκείνος ο φόβος περί του δάσους, περί της άγνοιας, το τι θα γίνει αν φάμε, αν δεν φάμε, αν θα ντυθούμε, τι θα γίνει με εμάς, με τους ερωτές μας, γίνονται ήσυχα ζώα. Γίνονται φωνές καλές. Κάτι θα φας. Και θα δημιουργήσεις, αλλά δεν θα είσαι άνθρωπος. Γιατί φτάνεις εκεί να κατανοήσεις ότι μπορείς να χάνεις τα πάντα, αλλά ο Θεός δεν σε αφήνει να χαθείς. Δεν χάνεις. Μπορεί να χάσεις τα πάντα. Σαν τον Ιώβ. 10 φορές από τον Ιώβ. Γιατί ο Ιώβ δεν γνώριζε και Χριστό, δεν άκουσε και Χριστός Ανέστη, δεν γνώρισε και Ευαγγέλιο, δεν είδε λατρείας, δεν ήξερε, ήταν προ Χριστού, έτσι. Λέμε Ιώβιος υπομονή. Δεν ήταν απλά υπομονή, ήταν πολλά εκεί. Λέμε. Η σύγχυση λοιπόν φεύγει μόνο όταν ο άνθρωπος εργαστεί ουσιαστικά απέναντι στο θλιμμένο εαυτό του, όταν απομακρύνει τον αρνητικό του άνθρωπο. Όταν τα βάλει με τον εαυτό του, όχι για να τον εκδικηθεί, αλλά για να τον βασιλοποιήσει, όχι για να τον κατηγορήσει, αλλά για να τον εξελίξει. Όταν ελευθερώσει την καρδιά του μέσα του, όταν σταθεί απέναντι στις δυσκολίες της ζωής, χωρίς να γίνεται δυσκολία, τότε θα τον επισκεφτεί και η ίδια η χάρη, όπως λένε οι Άγιοι, όπως λένε οι σοφοί, θα έρθει η δύναμη, όπως λέει και ο απλός κόσμος, υπάρχει κάτι που μας βοηθάει. Θα γίνει ορατό μέσα του, θα το καταλάβει. Γιατί όσο και να σε παίρνει κάποιος και να σε πηγαίνει στον παράδεισο, με το που θα σε πηγαίνει, το μόνο που θα φέρεις πίσω γυρνώντας τον εαυτό σου είναι μια αμυδρή εικόνα και μια βαθιά ανάγκη να ξεριζώσεις τον εαυτό σου από όλα εκείνα που είσαι πιασμένος, να το ξεριζώσεις εκεί που έχεις φυτρώσει, να διώξεις τις αλυσίδες από πάνω σου. Έχεις αυτή την ανάγκη, να κάνεις την πορεία εσύ. Και με κάθε κόστος. Με κάθε κόστος. Απ' αρχής όμως λέω ότι δεν υπάρχει τρόμος μη χαθεί η ευτυχία σου. Είναι φύση αδύνατον κάποιος να σας αφαιρέσει την ευτυχία σας. Δεν γίνεται. Τώρα βεβαίως θα μου πει κάποιος, άμα εγώ κάνω εγκλήματα και κάνω έτσι, πάνε στα άκρα οι άνθρωποι, αλλά εγώ μιλάω όχι για τα άκρα, μιλάω για τα ουράνια. Μιλάω για τα εσωτερικά πράγματα που γεμίζουν τον άνθρωπο. Όταν μπει σε αυτά θα καταλάβει ότι δεν έχουν θέση αυτού του είδους σκέψεις. Αν δεν δουλέψει ο άνθρωπος, δεν θα αποφύγει αυτή τη σύγχυση. Αν δεν δουλέψει αυτή τη μοναδική ανάγκη, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Αν δεν δουλέψει ο άνθρωπος με την εσωτερική του ανάγκη αυτή, δεν στα φέρνει κανένα. Εσύ τα φέρνει. Μόνοι σου τα φέρνει. Εσύ και ο κόσμος που ζεις, που ζούμε, δεν στα φέρνει. Δεν στα φέρνει. Απλά μέσα εκεί μπορεί να φτάσει ο Θεός να σε σώσει. Μπορεί να φτάσει ένα χέρι να σε βοηθήσει. Ένας λόγος να σε παρακινήσει. Να σε παρηγορήσει. Αλλά εσύ μένεις εκεί. Κολλημένη. Και τρέχεις πολύ μακριά να συναντήσεις. Το μόνο που μπορείς να πάρεις εδώ είναι να δεις τι υπάρχει. Και αυτό που αναζητάς είναι εκεί μέσα. Σε σένα. Αλλά σε μένα δεν σταματάει σε σένα. Αυτό σας τονίζω. Υπάρχει Θεός πέρα από μας.
και σε εσάς έπρεπε να είναι γνωστός. Αυτό λέω. Για έναν Ινδό, για έναν άνθρωπο που άλλων θρησκειών, ας πούμε, ή διαφορετικών αντιλήψεων, μπορεί να πάει εκεί. Αλλά αν δεν φτάσει στην νιρβάνα της καρδιάς, στο ήρεμο άνθρωπο, στο χαρακτήρα που δεν σκέπτεται πονηρά, που δεν αλλοιώνεται και δεν αλυσοδένεται με τις πικρίες της ζωής και με τα μικρόψυχες καταστάσεις. Και όμως δεν θα φτάνει, γιατί δεν θα έχει τελειοποιηθεί λατρευτικά μέσα του. Πρέπει ο άνθρωπος να τελειοποιείται λατρευτικά. Έτσι λοιπόν ο κάθε άνθρωπος θα παλέψει με τη θλίψη του, με τον εαυτό του. Και η μοναδική επιλογή του είναι αυτή. Εσείς που ήρθατε εδώ και βρεθήκατε εδώ σε μένα, και ειδικά τα παιδιά που είναι προσωρινά μαζί μου, θα πρέπει σιγά σιγά να αναγνωρίζουν τον εαυτό τους μέσα τους. Η επιλογή τους θα είναι αν θα ζήσουν με τον αρνητικό εαυτό τους, δηλαδή στο ποτάμι του κόσμου, στη ροή, στο όπου φυσάει η κοινωνία των ανθρώπων γύρω τους και μέσα τους. Αν θα ζήσουν σαν θετικοί άνθρωποι, προκαλώντας την τύχη τους και τη ζωή τους, χτίζοντας τα σπίτια τους, τα αμάξια τους, τις δουλειές τους, τις οικογένειές τους, τα μου τους, τα σου τους, τα συμβολιά τους, θα τακτοποιήσουν πολλά θέματα, αλλά θα τα χάσουν όλα. Είναι νόμος αυτό. Τίποτα δεν μένει στο χέρι σου, όσο σβηστά αυτά για να το κρατήσεις. Ή αν θα αναζητήσουν το θεϊκό άνθρωπο της καρδιάς τους, τον παράδεισο της ψυχής. Περισσότερο λοιπόν για αυτούς που τώρα εισέρχονται σε αυτό το κομμάτι, να γνωρίσουν τον εαυτό τους βαθιά μέσα τους και μέσα σε αυτή τη γνωριμία να προσέξουν πολύ το δρόμο το λατρευτικό τους. Ο πιο τέλειος νους, ο πιο τέλειος άνθρωπος, το πιο υπέροχο πλάσμα, όλοι οι σοφοί της γης μαζί, μη φτάνοντας στη λατρευτική τους διάσταση, άγουροι και ανώριμοι. Καλά κάνανε και προσπάθησαν. Πρόσφατα σε μία συζήτηση με τη γυναίκα μου είπε, κάτι είπα για τον Σωκράτη και λέει ο Σωκράτης ήταν άνθρωπος του ήθους, ο σοφός Σωκράτης. Και εγώ αναγκάστηκα να φωνάξω, μα τι είναι αυτά που λες? Ο Σωκράτης δεν γνώρισε αυτά που γνωρίζουμε εμείς. Δεν γνώρισε ποτέ ο Σωκράτης Ευαγγέλιο. Δεν γνώρισε ποτέ το Χριστός Ανέστη. Δεν το άκουσε ο άνθρωπος. Περίμενε, ήθελε, ναι, σύμφωνοι, αλλά δεν το έμαθε ποτέ. Δεν γνώρισε τις εσωτερικές εικόνες του ανθρώπου. Δεν γνώρισε τα άρρητα μυστήρια του λόγου που εγώ κουβαλάω μαζί μου. Δεν γνώρισε την βάφτιση. Δεν γνώρισε την επίγνωση της προσευχής. Δεν γνώρισε πράγματα που αν τον είχα εδώ θα χόρευε. Απλά θα χόρευε. Θα χόρευε για το Θεό που τα έδωσε σε άνθρωπο. Που υπάρχουν εδώ, που συζητιούνται πού? Μέσα σε ένα χωράφι, μέσα σε ένα βιβλίο, μέσα σε αυτό το χάος της ζωής. Ο παράδεισος είναι μέσα στην καρδιά σας και σας καλεί. Είναι η θεϊκή αγνότητα και η ανάγκη της ψυχής να ενωθεί με το Θείο ενσυνείδητα. Δυναμικά. Θα έχει πολύ χαρά όταν θα εργαστείτε και θα κατανοείτε ότι τίποτα δεν μπορεί να σας το αφαιρέσει. Αυτό όμως απαιτεί πίστη. Λατρεία. Θα λέω λατρεία εγώ, είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που ξέρουν οι άνθρωποι για λατρεία. Γιατί αυτή η στιγμή για μένα, στα χέρια της καρδιάς μου, είναι λατρευτική προσφορά στο Θεό. Είναι, πώς να το πω, ευγνωμοσύνη σε εκείνο που προσκυνάω. Ή που το σέβομαι σαν Θεό, ή που κατευθύνομαι προς αυτό. Αυτός ο παράδεισος της ψυχής μέσα μας που μας καλεί. Και για να φύγει όλη η σύγχυση από την καρδιά σας, θα θυμάστε μία φράση. Δεν ανοίγει η πόρτα του παραδείσου.
ούτε με τον ίδιο τον Χριστό, ούτε με τον ίδιο τον εαυτό σας, εάν δεν βάλετε πρώτο σας εσωτερικό μέλημα πάνω από τα παιδιά σας, πάνω από την οικογένειά σας, πάνω από τους ερωτές σας, πάνω από τα σεξουαλικά σας, πάνω από τα ιδεολογικά σας, πάνω από τα οικονομικά σας, αν δεν βάλετε τι? Να εργαστείτε για το πνεύμα σας. Δεν θα γίνει τίποτα. Θα περιφέρεστε στη ζωή τραυματισμένοι. Και θα έχετε πολλές δικαιολογίες να επισκέπτεστε πολλούς γιατρούς και να παίρνετε και ψυχοφάρμακα. Δεν είναι κακό. Παίρνεις 2 χαπάκια, γίνεσαι ωραίος. Πίνεις 2 μπυρίτσες, 3, ας πούμε. Κατάλαβες. Ζεις, κοιμάσαι, ουρείς, είσαι καλά λες. Είναι πολύ αστείο. Υπάρχει μια διάκοπη γιορτή έξω από εδώ. Υπάρχει κάτι πολύ σπουδαίο έξω από εδώ, το οποίο ο άνθρωπος καλείται να το γνωρίσει εδώ. Αν αύριο βρεθούμε, το καλό, θα σας μιλήσω πάλι για αυτή τη σύγχυση, πώς χάνει ο άνθρωπος την πραγματικότητα. Παιδιά, να είστε προβληματισμένοι. Σε αυτόν τον κόσμο σταυρώθηκε ο Χριστός και μόνο αυτό λέει πολλά. Αν σε αυτόν τον κόσμο σταυρώθηκε Χριστός, φανταστείτε τι πρέπει να γίνει με τους άλλους που δεν είναι Χριστοί. Δηλαδή, ναι, αλλά αυτό μόνο το ότι σταυρώθηκε Χριστός, ότι και δεν σταυρώθηκε έτσι συμπτωματικά. Είναι σημαντικό. Η σκέψη αυτή αυτόματα σε φέρνει σε μια πραγματικότητα πολύ σοβαρή. Ότι το Χριστό της ψυχής διώκεται, καταδιώκεται. Το Χριστό του μυαλού σας, το καλό, εκείνο το ωραίο, το αγνό, πυρπολείται. Ο Ηρώδης τρέχει να φωνεύσει κάθε λογισμό καλό, φτάνει στα αυτιά σας και σφάζει, μωρά τα σφάζει. Γιατί άμα αντρώσουνε, θα αρχίσουνε την πάλι. Έχουμε προβλήματα. Ένα άλλο γεγονός που έχει αποκρυφτεί από την ανθρωπότητα είναι καθαρά η μεγάλη δόξα του Ευαγγελίου. Οι άνθρωποι δεν διαβάζουν πια το Ευαγγέλιο. Δεν υπάρχουν οικογένειες που να μελετούν σοβαρά το Ευαγγέλιο. Έχουν άλλους οδηγούς στο μυαλό τους. Δεν γνωρίζουν τον Χριστό ούτε σαν ποιητή. Δεν μπορούν να καταλάβουν, δεν γνωρίζουν γιατί. Δεν γνωρίζουν το μεγαλείο της παρουσίας του. Δεν κατανοούν τη δόξα. Είδατε τι είπα πριν. Η μόνη δόξα του ανθρώπου είναι ότι ο Χριστός έγινε άνθρωπος και σε συναντάει σαν πρόσωπο. Δεν έχουν, σήμερα έχει, πώς να σου το πω, έχει μείνει πολύ πίσω αυτό το πρωταρχικό θέμα. Συναντώ ανθρώπους με γνώσεις, με εμπειρία, με ανθρώπινη δόξα. Όταν έρχεται η στιγμή τι είναι ο Χριστός για σένα, αληθορίζουν, τραυλίζουν, πώς δεν το ξέρουν. Μιλάω ουσιαστικά για πράγματα τα οποία είπε ο ίδιος ο Χριστός. Δεν τα είπα εγώ, τα γράφει το Ευαγγέλιο. Αλλά τους τα μεταφέρω ενδόμηχα, εσωτερικά, όχι σαν ιδιοκτησία μου, αλλά σαν άνθρωπος με αυθεντία που το έχω ζήσει. Και λέει, ναι, λέει, ξέρεις ο Ναζωραίος. Και το Χριστό Ναζωραίος καλά τα είπε. Ωραία, αυτός τα είπε. Εσύ πώς τοποθετείσαι, τι ψηφίζεις, τι τον έχεις. Εάν δεν μπει το ενός έστι χρίαν, και εδώ θα σας αφήσω να ξεκουραστείτε, δεν θα υπάρξει πάυση από την εσωτερική σας σύγχυση. Καμία. Απλά ο θόρυβος άλλοτε θα μεγαλώνει, άλλοτε θα μειώνεται, αναλόγως της συμπτώσης. Γιατί όταν δεν εργάζεσαι το ενός έστι χρίαν, είναι σύμπτωση που βρεθήκαμε. Εσείς πήγατε μια βόλτα, ακούσατε για έναν άνθρωπο, κάτι η περιέργεια, κάτι το βιβλίο, κάτι ότι κάτι έχει, πάμε. Είναι μια σύμπτωση. Όταν όμως
εργάζεσαι το ενός έστι χρίαν, δεν είναι καθόλου σύμπτωση. Σε τσίμπησαν θείες δυνάμεις και σε έφεραν εδώ και εμένα εδώ. Είμαστε εδώ. Είναι συναντήσεις πρόσωπο με πρόσωπο. Είναι κοινωνία ουσιαστική. Και καλούμαστε εμείς αυτή την επικοινωνία να τη φτάσουμε σε θεϊκή διάσταση. Γιατί ο άνθρωπος μπορεί να τρώει από ανάγκη. Άλλος να τρώει γιατί έχει φάει πολύ. Άλλος μπορεί να τρώει κατά συνήθεια. Άλλος μπορεί να τρώει γιατί έκλεψε του γείτονα. Άλλος να τρώει για να μην φάει ο δίπλα του. Άλλος μπορεί να τρώει με ευγνωμοσύνη. Άλλος μπορεί να τρώει λίγο από σεβασμό προς την προσφορά που δέχτηκε από τον άντρα. Φαΐ, όλα φαινομενικά όλοι τρώνε. Ουσιαστικά όμως έχει τεράστια διαφορά. Και κάποιος μπορεί να τρώει έχοντας όλη εκείνη την πορεία ότι το σύμπαν, ο Θεός, η προνόηση, η αγάπη δημιούργησε, εργάστηκε πριν όλα όσα χρειάζονταν εκείνος. Και να το βιώσει πραγματικά σε θεϊκή διάσταση. Και αυτό το απλό φαγητό. Το φαγητό είναι μεταφορικό δηλαδή. Εννοώ τη φιλία, εννοώ τον έρωτα, εννοώ την οικογένεια, εννοώ το κτήμα, εννοώ το κάθε τι. Έτσι λοιπόν, ενός έστι χρίαν λέει ο Χριστός. Και εγώ λέω, εάν αν δεν εργάζεσαι το ενός έστι χρίαν, κοιμάσαι, πρώτος σου σύντροφος είναι η σύνηχης. Θα μουρλαθείς μετά. Θα τρέχεις σε όλα τα άλλα και θα τρέχεις. Δεν θα περπατάς. Θα τρέχεις και άκρη δεν θα βγάζεις. Και εκεί που θα είναι τακτοποιημένα και θα λες τα παιδάκια μου, θα έρθει μια στιγμή και θα καταλάβεις ότι τα παιδάκια σου έγιναν σαν και εσένα και δεν σε γέμισαν. Τα παιδάκια σου θα κάνουν φτερά και θα πάνε πιο πέρα. Τα νιάτα σου θα κάνουν φτερά πιο πέρα. Οι ερωτές σου δεν θα σου έχουν αφήσει μέσα σου με εκείνη την ωραία μνήμη και την δύναμη. Γιατί όταν έχεις κοινωνήσει κάτι παίρνεις μια δύναμη. Αλλά θα είσαι μάλλον άδειο τσουβάλι. Μετά οι φοβίες σου θα αυξηθούν. Σύνηχης, το λέω με μια λέξη. Θόρυβο, πρόβλημα. Το. Μία ανάγκη υπάρχει, λέει ο Χριστός. Χρία είναι ανάγκη. Μία ανάγκη έχει ο άνθρωπος, λέει ο Χριστός. Χρία είναι η ανάγκη στα αρχαία. Μία ανάγκη έχει ο άνθρωπος. Αυτό δίδαξε ο Χριστός. Μία ανάγκη. Αλλά ο άνθρωπος, μία ανάγκη. Να οδηγήσει τον εαυτό του σε πνευματική διάσταση. Δηλαδή να ζήσει τον θεωτικό άνθρωπο της καρδιάς του. Να γνωρίσει πραγματικά όχι τον εαυτό του, να μετουσιώσει όλο το νόημα της ζωής και να το αποδώσει σε παράδεισο. Αυτό. Να απαλλαχθεί από τον τραγικό εαυτό του, από το μικρό του άνθρωπο. Να δουλέψει με τον εαυτό του, κορίτσι. Μία ανάγκη έχει ο άνθρωπος. Να φύγει μακριά από τα εγώ του και τη σκληρότητά του. Να εργαστεί ενσυνείδητα σοβαρά. Χρειαν είναι η ανάγκη. Βέβαια, αυτό το λέγει ο Χριστός, έτσι. Και εγώ είπα τι. Ότι η σύνηχης, θα ζεις τη σύνηχης. Εσύ δεν θα έχεις ανάγκη πρώτα, ή ο άνθρωπος δεν έχει ανάγκη πρώτα την ψυχή του, έχει ανάγκη τα λεφτά του. Το χρηματιστήριό του, το οικονομικό του, τη δουλειά του, το παιδί του, το ντύσιμό του. Άμα μπούμε στο τι ανάγκες έχει. Όταν ακούστηκε αυτός ο λόγος και γράφτηκε από τους μαθητές του Χριστού, οι φιλόσοφοι από αυτό και μόνο πετάγανε το Ευαγγέλιο. Οι τότε φιλόσοφοι, κοσμική, ναι. Αντιλήψεις χωρίς πνευματικό περιεχόμενο. Τι κάνανε. Γιατί σου λέει μια ανάγκη έχει ο άνθρωπος. Μια ανάγκη έχει ο άνθρωπος. Μόνο ανάγκες είναι. Από παντού. Κι όμως, ο Χριστός πολύ καλά είπε. Δηλαδή τι είπε. Αν δεν διορθώσετε αυτό το θέμα, όσο και να παιδεύεστε, ναι, τίποτα. Απλά θα διαιωνίζετε μια αρρωστημένη κατάσταση. Μια τραγική κατάσταση, θα εξαρτάτε την ευτυχία και τον παράδεισο της ψυχής σας από φαινόμενα, τα οποία και να σας δοθούν όπως θέλετε δεν θα σας φτάσουν στον παράδεισο. Δεν γίνεται να σας φτάσουν. Δεν γίνεται. Αυτό λοιπόν.
Άλλο. Ναι, κλείσε τα μηχανήματα. Εγώ πάντως ευχαριστώ που μιλήσαμε, γιατί για μένα αυτό είναι βαθιά ξεκούραση. Το ότι είστε εδώ, σας πω, πρόσφατα πέρασα πολλά. Ήρθε μια στιγμή, θα την έλεγα ιόβιο, γύρω στις 3-4 ώρες.